Γεια σας, είμαστε η ομάδα Combots από το πρώτο Baltic Callum και θα σας παρουσιάσουμε το έξυπνο σύστημα κομποστοποίησης που δημιουργήσαμε. Στην αρχή μελετήσαμε την υπάρχουσα κατάσταση γύρω από την κομποστοποίηση, αντλώντας πληροφορίες κυρίως από το διαδίκτυο αλλά και από βιβλία. Διαπιστώσαμε ότι ένα σύστημα κομποστοποίησης μπορεί να ελαχιστοποιήσει ή και να μηδενίσει τα απόβλητα σε όλα τα στάδια παραγωγής, αλλά και μετά το τέλος του κύκλου ζωής των προϊόντων. Βασική επιδίωξη είναι η ενθάρρυνση χρήσης δευτερογενών υλικών και αποβλήτων ως παραγωγικών πόρων και χρήσιμων υλικών, προσδίδοντας τη διάσταση της βιωσιμότητας στο παραγωγικό μοντέλο. Η κομποστοποίηση αποτελεί ένα μέρος κυκλικής οικονομίας και βοηθάει στην αντιμετώπιση του φαινομένου της κλιματικής αλλαγής. Η ενθάρρυνση χρήσης συστημάτων κομποστοποίησης από κοινότητες, δήμους, περιφέρειες, ιδιωτικούς φορείς και γενικότερα πολιτών κρίνεται απαραίτητη, ειδικά στην εποχή που διανύουμε. Πριν ξεκινήσουμε την υλοποίηση του έργου, ασχοληθήκαμε με τις αρχές και τις πρακτικές της επιστήμης των πολιτών. Από τη στιγμή που έπεσε η ιδέα της κομποστοποίησης, κάναμε την έρευνα που αναφέραμε και δημιουργήσαμε ένα ερωτηματολόγιο σχετικό με την κυκλική οικονομία και την κομποστοποίηση για τη συμπεριφορά και τις απόψεις φακτών και πολιτών της πόλης μας. Σημαντικότερα αποτελέσματα που Βλέπουμε ότι η κομποστοποίηση για τους περισσότερους θεωρείται ένα είδος ανακύκλωσης, με ένα μεγάλο ποσοστό. Η κομποστοποίηση μπορεί να γίνει στο σχολείο, οι απόψεις διήστανται και στην περιοχή μας οι κάτοικοι δεν κάνουν τόσο πολύ κομποστοποίηση. Τους περισσότερους δεν τους ενδιαφέρει να ασχοληθούν στην κομποστοποίηση. Βλέπουμε ότι δεν συμμετέχουμε τόσο ενεργά στην ανακύκλωση και σχεδόν καθόλου στην κομποστοποίηση καθημερινά. Βέβαια, λένε ότι όλοι είναι ένα κοινωνικό πρόβλημα, τα σκουπίδια, και ότι η κομποστοποίηση μπορεί να βοηθήσει στη μείωση των απορριμμάτων. Για τους περισσότερους, οι κύριοι παράγοντες που βοηθάνε στην κομποστοποίηση είναι η θερμοκρασία και η υγρασία μείγματος κομπόστ. Δημιουργήσαμε ένα έξυπνο σύστημα κομποστοποίησης, το οποίο μέσω αισθητήρων θα καταγράφει στο εσωτερικό του την υγρασία μείγματος κομπόστ, την υγρασία αέρα, τη θερμοκρασία αέρα και τα επίπεδα μεθανίου. Ανάλογα με τις τιμές, ενεργοποιείται ένα σύστημα αερισμού, ένα σύστημα αύξησης της υγρασίας στο εσωτερικό και ένα μοτέρ που μετακινείται το περιεχόμενο του κάδου κομποστοποίησης. Όλες αυτές οι τιμές εμφανίζονται σε 3 φάσεις στην οθόνη που υπάρχει στην κατασκευή μας. Αντίστοιχο σύστημα έξυπνης κομποστοποίησης δεν υπάρχει ούτε στην ελληνική αγορά ούτε στην ξένη αγορά. Για την υλοποίηση του χρησιμοποιήσαμε ανοιχτές τεχνολογίες μέσω μιας διάδεξης Arduino, το διαδίκτυο των πραγμάτων και την διάστατη εκτύπωση. Που χρησιμοποιήσαμε ήταν ένα Arduino Mega, ένα breadboard, μία οθόνη LCD, ένα αισθητήρα θερμοκρασίας και υγρασίας βαρομετρικής πίεσης, ένα αισθητήρα μεθανίου, Ένα ρελέ 2 θέσεων, μια τηλεία νερού, έναν ανεμιστήρα, έναν αυτοματικό κινητήρα με οδηγό, καλώδια για τη διασύνδεση όλων αυτών και νήμα για την τρισδιάστατη εκτύπωση. Το κόστος όλων αυτών ανήλθε στα 150 ευρώ. Η έρευνά μας στα σχέδια των κυκλωμάτων, ο κώδικας για την υλοποίηση του έργου μας και τα φύλλα εργασίας για την υλοποίηση των κυκλωμάτων και για τη σχεδίαση του τρίτου κουτιού που κατασκευάσαμε είναι διαθέσιμα στο GitHub και στη σελίδα της ΕΛΑΚ με τα έργα του διαγωνισμού. Η σχεδίαση του κυκλώματος έγινε λαμβάνοντας υπόψη όσα ανακαλύφθηκαν από την έρευνα που πραγματοποιήσαμε. Στην αρχή είδαμε τον κάθε αισθητήρα και σύστημα ενεργοποίησης, αλλά στο τέλος τα συνθέσαμε όλα μαζί. Μέσα στον κάδο υπάρχουν 2 αισθητήρες υγρασίας εδάφους και μετρά αναλόγως στη μεριά που βρίσκεται το μείγμα. Μέσα στον κάδο υπάρχει ο αισθητήρας DME280, ο οποίος μετράει τη θερμοκρασία, την υγρασία αέρα και την ατμοσφαιρική πίεση. Στο εσωτερικό του κάδου υπάρχει ένας αισθητήρας μεθανίου, ο οποίος μετράει την συγκέντρωση μεθανίου που παράγεται από το μείγμα του κομπόστ σε τιμές από 0 έως 1023. Όταν το μεθάνιο ξεπεράσει το επίπεδο τιμών που ορίσαμε, ενεργοποιείται η περιστροφή του κάδου ώστε να ανακατευθεί το μείγμα. Όταν η υγρασία εδάφους πέσει κάτω από το 50%, τότε ο κάδος τροφοδοτείται με νερό μέσω της αντλίας.
Όταν η υγρασία αέρα αυξηθεί πάνω από τα επιθυμητά όρια, ενεργοποιείται ο ανεμιστήρας που έχει τοποθετηθεί στο εσωτερικό του κάδου. Στόχος μας μετά τον διαγωνισμό είναι να παρουσιάσουμε την ιδέα μας στο Δήμο που κατοικούμε, προτείνοντας να τοποθετηθούν στην πόλη μας κάτι κομποστοποίησης μεγαλύτερης κλίμακας που θα χρησιμοποιούν τις τεχνολογίες που ανακαλύψαμε.